η γρήπη δεν επισκέπτεται μόνο όλους, αλλά ξαναεπισκέπτεται και εκείνους που είχε επισκεφθεί. Και έτσι και ο κύριος Σωτήρης και ο Σπύρος και άλλοι επανήλθαν, επέστρεψαν. Δηλαδή, σαν ένα μικρός πόλεμος είναι και η γρήπη. Κανονικός, όχι μικρός. Τι να κάνουμε. Και έτσι λοιπόν έχουμε, όπως λέει και ο Άγιος Χρυσόστομος, όταν απουσίαζαν από την Εκκλησία, λέει, σήμερα η Εκκλησία είναι γυμνή, λέει. Στις εορτές όμως, σήμερα η Εκκλησία φορεί όλα της τα ενδύματα, όλα τα τέκνα είναι παρόντα. Και έτσι ευχόμεθα από μακριά, ακούω κι άλλους που είναι υποψήφοι, έχουν... ευχόμεθα από μακριά να αποκατασταθεί πλήρως η υγεία και σε εμάς τους υπολείπους να σταθεροποιηθεί η υγεία, να μην εγκυλήσουμε. Την περασμένη Τρίτη μιλήσαμε για το πώς δεν πρέπει κανείς να βιάζεται να διορθώσει τον εαυτό του, γιατί μπορεί να πάθει ψυχολογικά προβλήματα. Ο γιατρός μας είπε ότι θα πάει λίγο δύσκολα για την κατανόησή τους και θα ήθελα να αρχίσω από αυτό το ερώτημα. Τι δεν είναι τόσο σαφές, τι δεν έγινε τόσο σαφές σε αυτά που είπαμε την περασμένη Τρίτη, ώστε να αρχίσουμε από εκεί, να κάνουμε την σύνδεση. Υπάρχει κάποια απορία, δυσκολία στην κατανόηση? Ορίστε. Μία ερώτηση τώρα μου γεννήθηκε. Δηλαδή, μπορεί να πάθει ψυχολογικό ή νευρολογικό, δηλαδή μπορεί να χτυπήσει τα νεύρα του η υπερπροσπάθεια? Αυτό λίγο να το κάνουμε λίγο πιο συγκεκριμένα. Κοιτάξτε, πολύ ωραίο το ερώτημα. Ναι, δηλαδή αυτό, συγγνώμη, λέμε τώρα, ας πούμε, λέει, βία φύσεως, λέει διενικής, πώς το λέμε, η βασιλεία των ουρανών βιάζεται. Αν προσπαθεί, δηλαδή, προσπαθήσει κάποιος να βιάσει τον εαυτό του, όχι κατά ανάγκη από να πετύχει κάτι, αλλά από φιλότιμο καμιά φορά, που λέει ο πατέρας Παΐσιος, ο Άγιος Παΐσιος. Μπορεί δηλαδή κάποιος να πάθει κάποια ζημιά? Αυτό είναι, αυτή είναι η ερώτηση. Η ερώτηση είναι πολύ ωραία, γιατί έχει δύο σκέλη. Το πρώτο σκέλος είναι νευρολογικά ή ψυχολογικά προβλήματα παθαίνει ο άνθρωπος, και το δεύτερο είναι εάν έχουμε φιλότιμο και πιέσουμε τον εαυτό μας, τι είδους προβλήματα θα πάθουμε. Να προσπαθήσω λοιπόν να απαντήσω στο πρώτο σκέλος του ερωτήματος, γιατί νομίζω είναι αποφασιστική σημασία, όχι μόνο για αυτό το θέμα που συζητούμε, αλλά γενικά για την κατανόηση της ανθρωπολογίας μας. Βάλε κι άλλο ένα, άμα σου φαίνονται λίγα αυτά, βάλε άλλο ένα να δούμε τι θα γίνει. Ή ας πούμε κάποιος άνθρωπος έχει περάσει από μια αμαρτωλή ζωή, όπως η Ιωσία Μαρία η Αιγυπτία, έχει μεγάλα πάθη. Και πάνω σε αυτόν τον αγώνα, ας πούμε, μπορεί να πάθει κάποια ζημιά στον αγώνα. Το ίδιο είναι, ναι, εντάξει, μόνο εντάξει, που το προσωποποιείς τώρα το ερώτημα. Λοιπόν, τα νευρολογικά προβλήματα προκύπτουν μόνο κατόπιν πιέσεως του νευρικού συστήματος ή υπερβολικής καταναλώσεως ουσιών χημικών που βοηθούν στην ορθή, στην σωστή λειτουργία τους. Τα λέω πολύ χοντρά, γιατί οι εξειδικευμένες ορολογίες δεν σας χρησιμεύουν και δεν νομίζω ότι είναι και το ζητούμενο του ερωτήματος. Το νευρικό σύστημα του ανθρώπου είναι
θα λέγαμε, το ευγενέστερο τμήμα του ανθρωπίνου σώματος. Το νευρικό σύστημα υπάγεται στο ανθρώπινο σώμα. Και ο γιατρός να με διαψεύσει αν λέω κάτι άλλο. Το νευρικό σύστημα, η χημεία του εγκεφάλου, οποιασδήποτε άλλες λειτουργίες συνεννοήσεως, μεταβιβάσεως ηλεκτρικού ρεύματος ή άλλων τεινών, έχουν να κάνουν με το σώμα. Τα ψυχολογικά προβλήματα δεν έχουν να κάνουν με το σώμα, αλλά έχουν επιπτώσεις στο σώμα και προέρχονται από τη λειτουργία της ψυχής. Ενδέχεται λοιπόν ένας άνθρωπος να έλθει στη γη με επιβάρυνση σωματική, γιατί το σώμα το κληρονομούμε από τους γονείς μας, είπαμε. Η ψυχή δεν είναι κληροδοτουμένη, ούτε κληρονομείται από τους γονείς. Είναι απευθείας από το Θεό. Όμως, η ψυχή, η Αγία, η άμωμος ή από το Θεό, άπαξ και ενωθεί εξάκραση λήψεως, συναντά δυσκολίες ως προς το σώμα, διότι η ψυχή δεν έχει προορισμό να ζήσει ως άγγελος. Ζει με το σώμα, ενώνεται με το σώμα και ενεργεί διά του σώματος. Εάν λοιπόν τις ενέργειές της το σώμα δεν μπορεί να τις εκτελέσει, τότε υπάρχει πρόβλημα. Επίσης, υπάρχει πρόβλημα και είναι και το ουσιοδέστερο, όταν το σώμα είναι υγιέστατο, δεν έχει κανένα πρόβλημα, ούτε νευρολογικό ούτε άλλο, και η ψυχή λειτουργεί με έναν τρόπο αυθαίρετο, με έναν τρόπο που δεν έχει υπαγορευτεί από το Θεό, αλλά από την προαίρεσή της. Οπότε, με τη λειτουργία αυτή, φθείρει το σώμα. Καταπονεί το σώμα, πρώτα το νευρικό σύστημα βέβαια, δαπανά ουσίες του σώματος, χημικά στοιχεία κλπ, τα οποία δεν προλαβαίνει το σώμα να αναπαράξει, να τα αναπληρώσει, γιατί είναι σαν έναν που παίρνει 1.200 ευρώ το μήνα και εξοδεύει 3.000. Τα υπόλοιπα πού θα τα βρει, θα τα δανειστεί. Το δάνειο προκειμένου είναι το φάρμακο που παίρνει. Αφού δεν μπορεί να παράξει τις ουσίες αυτές ο οργανισμός, πρέπει να τις πάρεις απ' έξω. Ή να αλλάξεις τρόπο συμπεριφοράς. Γι' αυτό τα φάρμακα δεν δίδουν την ίαση, απλώς είναι οι δανειστές, σαν τους Ευρωπαίους. Και μια μέρα, όταν δεν μπορείς πλέον να ξεχρεώσεις, είσαι καταδικασμένος, διότι δεν αλλάζεις τη συμπεριφορά σου, την λειτουργία της ψυχής σου. Πώς θέλεις λοιπόν να αλλάξει το σώμα, τον τρόπο λειτουργίας και να παράγει ουσίες πολλαπλάσεις επειδή εσύ τις ξοδεύεις? Δεν γίνεται αυτό. Να γίνει ειδική παραγγελία σώματος για τους σπάταλους, ας πούμε. Έτσι λοιπόν, έχουμε ένα διαχωρισμό μεταξύ νευρολογικών και ψυχολογικών προβλημάτων. Τα νευρολογικά προβλήματα προέρχονται πάντοτε από την ψυχή, εκτός εάν κανείς εκγενετής, δηλαδή μόλις έρθει σε αυτόν τον κόσμο, διαγνωστούν ορισμένες βλάβες, είτε εγκεφαλικές, είτε στο νευρικό του σύστημα κλπ, οι οποίες βλάβες έχουν κληρονομηθεί από τους γονείς του παιδιού ή επέτρεψε ο Θεός αυτές τις δυσκολίες για να μην επιτρέψει στην ψυχή να κάνει
τόσες αταξίες όσες θα την κάνουν εκτραπή. Θα μου πείτε, γιατί ο Θεός δεν επιτρέπει τότε σε όλους που εκτρέπονται να έχουν τέτοιου είδους δυσκολίες, ώστε να μην κάνουν πολλά. Γιατί ο Θεός βλέπει και τάζει καρδίας και νεφρούς και βλέπει ποιος έχει την προαίρεση αλλά δεν έχει τη δύναμη. Και εκεί βοηθάει. Είναι ένα μυστήριο και η ψυχολογία του ανθρώπου και το ανθρώπινο σώμα και γι' αυτό δεν μας επιτρέπεται μας να εξιχνιάσουμε και να ερευνούμε το γιατί και πώς ο Θεός επέτρεψε ένας άνθρωπος να γεννηθεί με αυτήν την αναπηρία ή την άλλη ή αυτή την έλλειψη ή αυτή την υπερβολή. Εκείνο που πρέπει να πούμε είναι ότι ο Θεός δίνει τις δυνατότητες και τις ευκαιρίες σε όλους μας ώστε να πετύχουμε το καλύτερο δυνατόν. Οπότε, εάν δεν πετυχαίνουμε, είναι δικό μας το πρόβλημα. Η αποτυχία μας πάλι είναι η επιτυχία μας είναι ως επί το πλείστον η βοήθεια του Θεού και το μόνο που προσφέρουμε εμείς είναι η προαίρεση μας τότε συγκατατιθέμεθα σε αυτό που ορίζει ο Θεός. Τώρα, μπορεί κάποιος να έχει νευρολογικά προβλήματα χωρίς να γεννηθεί με τέτοια, κάνουμε την διάκριση. Υπάρχουν εκείνοι που, όπως είπαμε, γεννώνται με κάποιες νευρολογικές παθολογίες. Συζητούμε όμως τώρα για τους ανθρώπους που γεννώνται υγιείς και παθαίνει το νευρικό του σύστημα λόγω αταξίας της ψυχής. Και αυτές οι παθήσεις, αυτές οι περιπτώσεις είναι η συντριπτική πλειοψηφία. Δηλαδή θα μπορούσαν να μην υπάρχουν φάρμακα νευρολογικά, κακώς λέγονται ψυχοφάρμακα. Τα φάρμακα δεν ενεργούν στην ψυχή, γιατί η ψυχή είναι άειλη. Γιατί βγήκαν ψυχοφάρμακα, δεν ξέρω. Μπορεί να ξέρει ο γιατρός, μπορεί να μην ξέρει και κανένας. Πάντως, έτσι τα λένε και κακώς τα λένε και γι' αυτό πολλοί άνθρωποι αποφεύγουν να πάρουν αυτά τα φάρμακα νομίζοντας ότι είναι τρελοί. Ότι είναι ψυχοπαθείς, δηλαδή με πάθηση που του αλεύει τα λογικά. Σε τέτοιο βαθμό ώστε να είναι δακτυλοδεικτούμενοι. Δεν είναι έτσι. Με την κακή λειτουργία της ψυχής δεν παθαίνει μόνο το νευρικό σύστημα. Παθαίνουν όλα τα όργανα του σώματος. Και γι' αυτό οι παθήσεις έχουν όνομα τεπώνυμο, γιατί ο καθένας από μας παρεκτρέπεται με το δικό του τρόπο. Ούτε όλοι που πλήττονται στο στομάχι πλήττονται με τον ίδιο τρόπο. Άλλος κάνει γαστρίτιδα, άλλος κάνει έλκος δωδεκαδακτύλου, άλλος κάνει καρκίνο του στομάχου, άλλος έτσι. Και αυτά, όχι σταδιακά, δεν εξελίσσεται πάντοτε μία πάθηση από ελαφρότερη σε σοβαρότερη, σε βαρυτέρα. Γίνεται και αυτό, αλλά όχι πάντοτε. Πολλοί πλήττονται ξαφνικά, σε ένα σημείο. Πώς λοιπόν δεχόμαστε όλα τα φάρμακα για όλα τα μέρη του σώματός μας, εκτός του νευρικού συστήματος. Άρα λοιπόν χρειάζεται μία ενημέρωση των ανθρώπων και η ενημέρωση αυτή δεν έχει γίνει ούτε από τους ψυχιάτρους. Κανείς ψυχιάτρος, τουλάχιστον όσο εγώ ξέρω, γιατί με ενδιαφέρει αυτός ο κλάδος και όσο μπορώ μελετώ. Κανείς ψυχιάτρος δεν έχει κάνει μια διάλεξη για το τι
σημασία έχουν τα φάρμακα αυτά που δίνουν οι ψυχίατροι, που κατευθύνονται, που αντιστοιχούν, ώστε να ξέρει και ο κόσμος τι ακριβώς συμβαίνει. Ορίστε. Να πω κάτι από την προσωπική μου εμπειρία. Για ένα χρονικό διάστημα πριν από 20-25 χρόνια είχα χρησιμοποιήσει κι εγώ με τη συμβουλία 2-3 γιατρών τέτοια φάρμακα που λέτε. Και διαπίστωσα ένα πράγμα, ότι ο οργανισμός, το σώμα, δηλαδή εφυσιγάζει με αυτά όταν του χαλαρώνει αυτές και αισθάνεται πιο καλύτερα. Και δεν προσπαθεί ο ίδιος να κάνει μια προσπάθεια να ξεπεράσει αυτά τα προβλήματα που έχει. Δηλαδή επαφίεται στο φάρμακο, αυτό διαπίστωσα εγώ. Οπότε αποφάσισα με τη συμβουλή του γιατρού να σταματήσω κάποια στιγμή, γιατί έβγαινα έξω και έλεγα, το έχω το φάρμακο μαζί μου. Εντάξει. Δηλαδή τόσο πολύ ήταν, πολύ, και το σταμάτησε το φάρμακο έτσι και έτσι μπόρεσα να... Αυτή δεν είναι λύση όμως. Δηλαδή αυτό που λέτε επαληθεύει αυτό που είπα προηγουμένως. Εάν ο γιατρός σας εξηγούσε τι ακριβώς συμβαίνει, δεν θα το παίρνατε σε ένα μαγικό όπλο. Δηλαδή, εγώ έχω στην ψυχολογία μου μία, ας πούμε, ταραχή, μία αυτή, άρα θα πάρω το φάρμακο και εντάξει. Όχι, όχι. Ο γιατρός μου είπε για ένα χρονικό διάστημα. Ναι, αλλά δεν σας εξήγησε ποια είναι η λειτουργία. Δηλαδή, σου δίνω αυτές τις χημικές ουσίες, γιατί χημικές ουσίες έχει το χάπι. Ναι. Εκτός αν είναι κάποια χάπια που έχουν μερικοί ομοιοπαθητικοί ή άλλοι, που δεν έχουν τίποτα μέσα. Είναι, ναι, είναι ζάχαρη και αυτό και σου λέει δεν ανιχνεύονται τα στοιχεία. Λέει, είναι μόνο η φωτογραφία λέει, της ουσίας έχει μείνει μέσα και κάτι πράγματα μόνο οι καλοί άνθρωποι τα βλέπουν. Το θέμα είναι γιατί να μην μας πει ο γιατρός τι ουσίες μας λείπουν και πρέπει να μας δώσει αυτό. Γιατί αυτός ο σκοταδισμός κατηγορούν την Εκκλησία ότι είναι σκοταδιστική. Και οι ίδιοι γιατροί σου λέει αυτό θα πάρεις. Μα γιατρέ, ακούς σου λέω, αυτό θα πάρεις. Ναι, αλλά αυτό όμως σου φέρνει το αποτέλεσμα που σου λέει ο γιατρός όμως. Εγώ τουλάχιστον. Τη δική μου την πλευρά λέω τώρα. Μισό λεπτό κύριε Βασίλη. Δηλαδή όταν έχετε πίεση και σας δίνει ο γιατρός το χάπι να πέσει η πίεση, δεν πρέπει να πέσει κατά τη γνώμη σας, αλλά πρέπει να αυτοσυγκεντρωθείτε, να τη ρίξετε μόνο σας, γιατί αλλιώς θα στηριχτείτε στο χάπι. Όχι, δεν το πω. Κάτι τέτοιο μου λέτε. Γιατί. Γιατί λοιπόν το χάπι της πιέσεως κάνει. Το χάπι της καρδιάς πρέπει να το πάρω. Το χάπι για το θυρεοειδή πρέπει να το πάρω. Το χάπι για να μου φτιάξει τη διάθεση δεν πρέπει να το πάρω. Γιατί. Όχι, γιατί γίνεται θυσμός. Όχι, όχι. Κανένα από τα σύγχρονα, ο γιατρός εδώ, κανένα από τα σύγχρονα φάρμακα δεν κάνει εθισμό. Ναι ή όχι. Όχι. Εκτός κανένα. Είναι κάτι βαρύ ή κατάχρηση. Ή ο άνθρωπος είναι παθολογικά κολλημένος αυτά. Πέστε μας δύο λόγια. Ο εθισμός είναι κάτι που συμβαίνει στη φύση όλη. Επομένως, μακροχρόνια χρήση φαρμάκων εθίζουν τον οργανισμό. Δεν μπορούμε να κάνουμε. Και το φαγητό, άμα συνηθίσει κανείς να τρώει φασολάδα, στο τέλος θέλει να φάει φασολάδα. Δεν υπάρχει. Έχουμε συνηθίσει να τρώμε, δηλαδή, οπότε άμα σταματήσουμε αυτή τη συνήθεια, μπορεί να πάθουμε κανένα κακό, ε. Λοιπόν, ο εθισμός είναι μέσα στις ικανότητες του οργανισμού, να πούμε. Άλλοτε γίνεται ωφελία του και άλλοτε γίνεται με βλάβη στον οργανισμό. Ο εθισμός. Έτσι. Πολλές φορές μας συμφέρει να εθιστούμε σε κάτι, άλλες φορές όμως βλάπτει και ειδικά σε υπερβολή. Λοιπόν, για να γυρίσουμε στο αρχικό ερώτημα. Η ψυχή, δεν ξέρουμε τι είναι η ψυχή. Εσείς προλίγου φάγατε... Αφού δίνετε φάρμακα. Φάγατε αρκετή ώρα. Συγγνώμη για τη λέξη. Ναι, ναι, την έφαγα την ώρα. Το καταναλώσατε αρκετή ώρα. Για να μας λέγατε για την ψυχή. Θεολογικά υπάρχει η ψυχή. Είναι γνωστή η ψυχή. Για επιστημονικά είναι άγνωστη, το έχω πει πολλές. Μα γι' αυτό είπα τα φάρμακα να πείτε στο βλέπουμε σώμα όμως, που αντιστοιχούν. Ναι, βλέπουμε όμως την ψυχή ως... βλέπουμε όμως την ψυχή να αναδύεται ως συμπεριφορά
στον άνθρωπο. Μάλιστα. Και λέμε, να, κάτι υπάρχει μέσα. Η ψυχή είναι αυτή που κάνει τη συμπεριφορά του ανθρώπου, την οποία τη βλέπουμε και τη μετρώμε κιόλας. Μετράμε. Αυτό θα πει επιστήμη ψυχιατρικής. Η μέτρηση με μαθηματικά, ας πούμε, στατιστική εννοώ, ναι, ναι. Με τις μεθόδους της στατιστικής, ή, να το πω αλλιώς, η μαθηματικοποίηση των φαινομένων, μάλιστα. Των ψυχικών φαινομένων. Τα κουνούνται τα κόκαλα τώρα του Πυθαγόρα, να πω. Διότι ο Πυθαγόρας μαθηματικοποίησε τα πάντα. Ναι. Και γι' αυτό πήγε και μπροστά η ανθρωπότητα. Η φυσική ήταν τυφλή μέχρι πρότινος, ας πούμε. Από τη στιγμή που έβαλε τα μαθηματικά γυαλιά στα γυαλιά και βλέπει, την βνίδατε και πήγε μεγάλες, έκανε μεγάλες πρόοδους. Η φυσική με τα μαθηματικά. Λοιπόν, να επανέλθουμε στο θέμα. Εδώ τώρα, τι θα γίνει, δεν θα παίρνουμε τα φάρμακα, λοιπόν, μήπως γίνει εθισμός δηλαδή. Για να γίνω κατανοητός. Ναι. Βλέπουμε λοιπόν τη συμπεριφορά σας, λέω, την οποία τη μετράμε. Και αυτό λέγεται επιστήμη φαρμακολογία, να πούμε. Δηλαδή, μετρώντας τη συμπεριφορά του ανθρώπου, εξετάζοντας καταρχάς τι είναι το αρχικό φαινόμενο, και βλέπουμε ότι υπάρχει ως αρχικό φαινόμενο το άγχος, δηλαδή μια υπερένταση. Αυτό σε ορισμένες παθήσεις χρησιμοποιήθηκε αυτολεξή. Παραδείγματος χάρη, όταν λέμε αρτηριακή πίεση, η λέξη πίεση σημαίνει ένταση μέσα του οργανισμού, ναι. Του σώματος. Ένταση. Η καρδιά δουλεύει με μεγάλη ένταση και πετάει το αίμα που τα σπάζει όλα. Είναι τυχαίο αυτό, γίνεται. Όχι, βέβαια. Όχι, βέβαια. Έτσι. Και αυτό το αίτιο σε αυτές τις περιπτώσεις και τις άλλες, στην περίπτωση αυτή και στις άλλες, το ονομάσαμε άγχος. Και βρήκαμε τρόπο, λοιπόν, και αυτή ήταν η πρόοδος, να επηρεάζουμε την παραγωγή ή την υπερπαραγωγή του άγχους. Μάλιστα. Δίνοντας φάρμακα, χημικές ουσίες, οι οποίες χημικές ουσίες καταρχάς ξεκίνησαν από τη φύση, δηλαδή από τα φυτά. Μάλιστα. Η βοτανολογία, ας πούμε, έχει ένα σωρό βότανα τα οποία βοηθούν. Το χαμομήλι, παραδείγματος χάρη, είναι καθαρά. Και τα δηλητήρια ακόμη. Αντιαγχώδες. Βοηθούν. Βεβαίως. Και σε αυτό είναι. Ναι. Προχθές άκουγα μια διάλεξη, να πούμε, που έλεγε ότι η πατάτα, ας πούμε, ενώ η ρίζα της είναι τόσο θρεπτική και εύληπτος και ευχάριστη, τα φύλλα είναι δηλητηριώδη. Βέβαια. Τα φύλλα είναι δηλητηριώδη. Έτσι και φας φύλλο πατάτας, πάει. Λοιπόν, και τα ζώα την αποφεύγουν. Λοιπόν, μήπως και τα κύτταρα, άμα φάνε λίγο φύλλο πατάτας. Πώς? Τα κύτταρα, άμα φάνε λίγο φύλλο πατάτας, μήπως πάθουν και αυτά τίποτα. Φοβηθούνε. Άλλο θέμα είναι. Προχωρούμε. Προχωρούμε στην απάντησή σας. Αυτή η φαρμακολογία, λοιπόν. Ναι. Βρήκε πώς παράγεται το άγχος. Αυτό είναι ένα υπαρκτό, ένα μετρήσιμο φαινόμενο και αυτό είναι στα χέρια της επιστήμης. Το άγχος και η μέτρηση του άγχος. Της εντάσεως και της υπερεντάσεως. Ναι. Είχαμε, λοιπόν, τις χημικές ουσίες οι οποίες κυκλοφορούν όταν έχουμε άγχος, ότι ερεθίζουν τούτο, ότι ερεθίζουν εκείνο. Φτάσαμε τώρα στις μεμβράνες των κυττάρων. Τώρα εξειδικεύετε εσείς την θεραπευτική. Εδώ στον κύριο Βασίλη θέλω μια απάντηση όμως. Θα πάρει το φάρμακο ή θα... Γιατί το κόψε. Το κόψε, δεν το παίρνει. Γι' αυτό οι γιατροί δεν προχωρούν σε αυτά που λέω, να εξηγούν στον άρρωστο αυτά που λέω, διότι είναι εξειδικευμένα πράγματα και γι' αυτό δεν είναι ότι... Σύμφωνοι. Σου λέει, θα πάρεις αυτό το φάρμακο. Διότι βλέπουν ότι έχεις άγχος, το μετράει. Ναι, αλλά εδώ πέρα το έχω, έχω άγχος. Με αυτόν τον τρόπο, λοιπόν, σταματάμε την υπερένταση. Όταν σταματάμε την υπερένταση, ηρεμεί όλο το νευρικό σύστημα, το υπαρκτόν και αντικειμενικά ορατόν και ερευνούμενο νευρικό σύστημα. Από παλιότερα έχουμε πει ότι δεν ξέρουμε ποια είναι η ψυχή, ξέρουμε όμως ότι εδράζεται στον εγκέφαλο, διότι ερεθισμοί του εγκεφάλου σε ορισμένες περιοχές... Είδες, ο γιατρός λέει, αυτά που λέει εκείνος, λέει, είχαμε πει, λέει. Το είχατε εσείς, ας πούμε, υποστηρίξει αυτό. Ναι, αλλά δεν το λέω από το μυαλό μου αυτό. Ναι. Είναι επιστημόνων, ψυχιάτρων κλπ. Νευρολόγων, ψυχιάτρων. Ναι. Έτσι, λοιπόν, λίγο στο σημείο αυτό, μπερδεύεται η νευρολογία με την ψυχιατρική, διότι
τα ψυχικά φαινόμενα που είναι η συμπεριφορά προέρχονται από ερεθισμό του νευρικού συστήματος. Ποιος είναι τώρα πρώτος, το ψυχικό φαινόμενο ή το ερεθισμός του νευρικού συστήματος? Γιατρέ, θέλω να με βοηθήσετε εδώ. Γι' αυτό νεύρα και ψυχή ο κόσμος τα συγχαίει και λέει αυτός έχει τα νεύρα του. Δεν αντιστοιχεί η φράση σε αυτή τα νεύρα του στο νευρικό σύστημα, διότι το νευρικό σύστημα έχει νεύρα πραγματικά, έχει καλώδια, τα οποία λέγονται νεύρα. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Άλλο είναι τα νεύρα, έχει τα νεύρα της ψυχής του δηλαδή, τα οποία είναι ψυχικά σε υπερένταση, και άλλο πάσχουν τα νεύρα μου. Παρουσιάζει το Σιμεών εδώ πέρα, πάσχουν τα νεύρα του, έχουν πάθει κάποιο πρόβλημα, να πούμε. Τα νεύρα της μέσης και επηρεάσανε τα πόδια. Αυτά είναι τα νεύρα του νευρικού συστήματος. Τα άλλα νεύρα, που λέμε την υπερένταση και τα ψυχοπάθειες που λέμε, είναι ψυχικό άγχος υπερβολικό. Λοιπόν, δεν ξέρω αν απαντώ στο αυτό που λες. Είναι νεύρα ή ψυχή? Όχι, δεν απαντάμε τώρα εδώ στον κύριο Γιώργο, απαντάμε στον κύριο Βασίλη. Και θέλω να πω, όχι η ψυχίατρη, να εξηγήσω αυτό που είπα πριν. Δεν εννοούσα οι ψυχίατροι να πούνε αυτό λέγεται έτσι η ουσία που θα έχει το φάρμακο, έχει αυτή τη μεμβράνη, αυτή θα επιδράσει εκεί κλπ. Όταν ένας ειδικός σε συνεργείο αυτοκινήτου πάει, δέχεται ένα αυτοκίνητο το οποίο ανεβάζει τη θερμοκρασία. Εγώ δεν ξέρω πολλά από αυτοκίνητα, αλλά λέω έτσι κάτι που έχω ακούσει. Ανεβάζει τη θερμοκρασία το αυτοκίνητο. Μπορεί να την ανεβάζει επειδή δεν έχει το ψυγείο νερό, μπορεί να την ανεβάζει επειδή έχει καεί η φλάτζα. Δηλαδή, ο άνθρωπος αυτός που θα πάει το αυτοκίνητό του να δει, δεν πρέπει ο μηχανικός να δει αν είναι η φλάτζα ή το ψυγείο. Θα του γεμίζει το ψυγείο και θα του πει άντε πήγαινε τώρα εδώ. Το ίδιο και πολύ περισσότερο πρέπει να κάνει ένας ψυχίατρος. Βλέπει ότι ο άνθρωπος έχει άγχος. Το άγχος όμως έχει 100 προελεύσεις. Δεν θα του δώσω ένα χάπι και να του πω αυτό θα σου πέσει το άγχος. Θα δω από πού πηγάζει, ποιες αιτίες της ζωής του τον οδηγούν στο άγχος και παράλληλα με το χάπι θα του πω και τι να προσέχει για να μην άγχεται. Διότι αορίστως έχεις άγχος δεν λέει τίποτα. Ή έχεις αλλεργία λέει. Τι θα πει αυτό? Είναι ένα όνομα της άγνοιας του γιατρού. Έχεις αλλεργία. Τι θα πει αλλεργία? Το ανοσοποιητικό σου σύστημα πάσχει. Αυτό πρέπει να του πει, όχι έχεις αλλεργία εδώ και εκεί. Διότι η αλλεργία δημιουργείται λόγω κάμψεως του ανοσοποιητικού συστήματος. Άρα λοιπόν, ο ένας γίνεται ειδικός για τις αλλεργίες, αλλεργιολόγος. Ο άλλος γίνεται ενδοκρινολόγος και οι δύο δεν συνεννοούνται. Διότι η ενδοκρινολογία, ας πούμε, με την αλλεργιολογία είναι αδέλφια. Και με άλλες βεβαίως και με όλη την ιατρική. Αυτό λοιπόν θέλω να πω στον κύριο Βασίλη ότι ασχέτως του ότι δημιουργούνται εξαρτήσεις από μακροχρόνιες χρήσεις και το φαγητό έχει γίνει σε μας εθισμός. Ενώ η Εκκλησία σου λέει σιγά σιγά να νηστεύεις ή δυνατόν και να μην τρως και τίποτα. Το θέμα είναι ο εθισμός αυτός που σας δημιουργήθηκε σας οφείλετο στο φάρμακο ή στο ότι αφενός ο γιατρός δεν σας είπε γιατί η διάθεσή σας είναι πεσμένη. Δεν σας είπα ότι παρακολουθούσε και είδε τα αποτελέσματα ότι ήταν πάρα πολύ καλά. Δηλαδή, θυμάμαι ένα πρακτικό που σου λέει απλώς το χέρι σου. Στην αρχή, το χέρι σου δεν ήταν σταθερό καθόλου. Σιγά-σιγά όμως με τη θεραπεία, κάποια στιγμή σου λέει, μείωσε την. Άλλο αυτό. Τώρα μας λέτε κάτι τελείως διαφορετικό. Ναι.
Εσείς μου λέτε ότι πήγαινα έξω και έλεγα «Έχω το χάπι, πάμε καλά». Ναι. «Δεν έχω το χάπι, έχω ανασφάλεια». Εγώ... Βεβαίως, όταν γίνει θεραπεία, δεν θα συνεχίσω να παίρνω τα θυμάμαι φάρμακα. Θυμάμαι αυτό το πράγμα, ότι εγώ όμως δεν ήθελα να το, ήθελα να το έχω. Μου είχε σιγουριά. Σαν φύλακτο το είχατε βάλει. Όχι σαν φύλακτο. Ότι είναι απαραίτητο δηλαδή. Όχι, γιατί... όχι, δεν είναι. Όχι. Ναι. Μην το λέμε. Όχι, αλλά απλώς... σαν μια πραγματική εξάρτηση, αλλά αυτό είναι ψυχολογικό θέμα. Ναι. Δεν οφείλεται στη χρήση του φαρμάκου, οφείλεται στο χρήστη. Σαφώς. Έτσι. Αλλά όμως επενεργεί και το φάρμακο να δημιουργείται αυτό το πράγμα. Και μετά σου δίνει... Εάν το φάρμακο αυτό δημιουργούσε εθισμό, δηλαδή και μετά την καλυτέρευση και την λύση ίσως, γιατί μερικά προβλήματα όταν, Φερρυππίν, εσείς πηγαίνατε και επισκεπτόσαστε εκείνον τον Άγιο άνθρωπο, σας έδινε τις κατευθύνσεις που πρέπει και το άγχος και η στενοχώρια φεύγανε. Δεν χρειάζονταν το φάρμακο. Λοιπόν, εκεί είναι λοιπόν το ζήτημα, ότι πρέπει να βοηθηθεί ο άνθρωπος να καταλάβει από πού πάσχει και γιατί πάσχει. Ναι, ναι, Πάτρε Βασίλη, αυτό είναι το δύσκολο, το αίτιον. Α, το αίτιον εδώ σε άνθρωπο, θέλω όμως, γιατρέ, εδώ σε θέλω για τα αφού δύσκολα. Αφού λοιπόν δεν μπορούμε να βρούμε τα αίτια σαφώς, παρά μόνο κατ' υπόθεση και σχετικά να πούμε, τι να κάνουμε, να ψάχνουμε να βρίσκουμε τα αίτια και να μην κάνουμε τίποτε άλλο. Όχι. Έχουμε το σύμπτωμα, έχουμε το αποτέλεσμα, το οποίο βρήκαμε και το χτυπάμε κατευθείαν. Μα εγώ για σας δουλεύω. Έχουμε. Είπα να παίρνουν φάρμακα. Ναι. Δεν είπα εγώ μην παίρνετε αλλά φάρμακα. Κατηγορείτε γιατί δεν ψάχνουμε τα αίτια. Ψάχνουμε τα αίτια, και γιατί δεν εξηγούνε. Ο αγώνας να βρεθεί το αίτιον είναι... Μεγάλος. Μα εκεί έγκυται και η αξία και του πνευματικού βεβαίως, και του γιατρού. Βεβαίως. Γι' αυτό σας λέω ότι μιλήσατε περί υψηλών θεμάτων, αλλά θεολογικά. Όχι θεολογικά. Εμείς δεν αντιμετωπίζουμε θεωρίες. Εμείς αντιμετωπίζουμε κάθε μέρα ανθρώπους που έρχονται κοντά μας. Ότι είναι ψυχικό φαινόμενο. Η ψυχή πάσχει. Ναι. Η ψυχή δεν την πιάνουμε. Δεν την πιάνουμε, ωστόσο όμως τη βλέπουμε και την ακούμε και την καταλαβαίνουμε και τη διορθώνουμε. Αυτό είναι το αποτέλεσμα όμως. Ποιο? Η διόρθωση? Αυτό που εκδίδεται, οι εκδηλώσεις της ψυχής. Το αιτιατόν θα βρω πρώτα. Είναι από εκεί μεριά. Το αίτιο είναι βαθύτερα, το αιτιατόν το βλέπω. Γιατί το αίτιο δημιουργεί αιτιατόν κατά τους φιλοσόφους. Τι σημαίνει αυτό? Υπάρχει μια αιτία, είτε οργανική, είτε διανοητική, είτε δεν ξέρω τι, ψυχολογική, και οι ενέργειες μου, εφόσον υπάρχει αυτή η αιτία, οι ενέργειες μου είναι... Ποιο είναι πρώτο, το αίτιον ή το αιτιατόν? Το αίτιον. Το αίτιον. Το αίτιον. Και μετά είναι το αιτιατόν. Έτσι. Αυτό το και πριν από το αίτιον είναι ο αίτιος. Δηλαδή αυτά εγώ, είναι, ο καθένας μας. Όμως δεν μπορούμε να τα ξέρουμε χωρίς να τα έχουμε ανακαλύψει. Γι' αυτό εδώ πέρα που μας τα έχει αποκαλύψει ο Θεός πρέπει. Εντάξει. Γιατί να περιμένουμε, όχι σε μένα, δεν τα αποκάλυψε ιδιαιτέρως σε μένα. Στην Εκκλησία τα έχει αποκαλύψει. Έτσι. Έτσι. Λοιπόν, εσείς τώρα πιάσατε το θέμα. Όμως δεν μπορούμε να προσταθούμε. Ναι, γιατί πάτε δια της ανακαλύψεως. Πάμε δια του αποτελέσματος, αυτό που βλέπουμε, το ορατό. Ναι. Ωστόσο... Ψάχνουμε όμως μέχρι να βρούμε το αίτιο. Το αίτιο δεν το έχουμε βρει ακόμα. Σε όλες τις παθήσεις συμβαίνει αυτό. Όχι μόνο στο νευροψυχολογικά, αλλά και στην καρδιά ακόμα. Ωστόσο, αυτό που είπα πριν, ισχύει ότι και ο μηχανικός του συνεργείου βλέπει ότι το αίτιο είναι η άνοδος θερμοκρασίας. Αυτό του λέει και ο οδηγός, αυτό έχει και ο ίδιος δει, πρέπει να ψάξει τώρα να βρει το σύμπτωμα, δηλαδή είναι το αιτιατόν, είναι η άνοδος θερμοκρασίας. Εάν του πει το ένα ή το άλλο, δεν θα πετύχει. Πρέπει να κάνει μια μικρή έρευνα και ο μηχανικός. Αυτή η έρευνα δεν πρέπει να γίνει από το γιατρό, είτε τον παθολόγο, είτε τον ψυχίατρο, είτε οποιοδήποτε γιατρό. Να δούμε, γιατί αυτός ανεβάζει πίεση, Φερρυππίν. Όταν υπάρχει άνθρωπος
που μπορεί να τον βρίζουν, να τον εξευτελίζουν, να τον κάνουν, να τον δείχνουν, δεν του ανεβαίνει η πίεση. Όταν βλέπει το λογαριασμό της ΔΕΗ όμως, θέλει χάπι της πίεσης να του πέσει κατακόρυφα. Μπορούμε να του δίνουμε αυτού του ανθρώπου, δηλαδή κάθε φορά που τον βρίζουν, να του δίνουμε ένα χάπι της πιέσεως. Με το λογαριασμό της ΔΕΗ πρέπει να χρεώνουμε τη ΔΕΗ με τέτοια χάπια ή πια κάποια άλλη εταιρεία ή οτιδήποτε άλλο. Για να δούμε. Θέλω να πω με αυτό το χιουμοριστικό παράδειγμα ότι υπάρχουν σε όλες τις παθήσεις μας αιτίες διαφορετικές και αιτιατά ίδια. Εάν στηριχτώ στο αιτιατόν, δεν θα θεραπεύσω κανένα. Παρά μόνο θα τους δίνω προσωρινά έτσι φαρμακάκια να τους κρατάω σε μια καλή κατάσταση, να μην γίνουν πολλά τα δεινά. Δυστυχώς. Ναι, αλλά δεν είναι έτσι όμως. Έτσι, μπράβο. Μπράβο. Αυτό που λέει ο γιατρός. Συμπτωματικά. Σύμπτωμα. Για το σύμπτωμα. Και μετά γίνεται πτώμα. Αφήνουμε, δηλαδή, αφήνουμε τον οργανισμό αφαιρώντας το σύμπτωμα. Αφαιρώντας το σύμπτωμα, ανακουφίζουμε τον οργανισμό, την ψυχή, τα νεύρα, το σώμα, ώστε να ενεργήσει από μόνο του, με τους δικούς του μηχανισμούς πλέον. Ναι. Ωραίο. Τους οποίους έχει εξαντλήσει και γι' αυτό αρρωσταίνουν οι εξαντλημένοι άνθρωποι από οποιαδήποτε σωματική ή ψυχική ταλαιπωρία. Αυτοί είναι πιο ευάλωτοι στις αρρώστιες και στη γρήπη που λέμε τώρα. Ναι. Και η γρήπη και αυτές ακόμη, ιδίως του πνεύμονος επαθήσεις, έχουν βρίσκουν ψυχολογική αιτιολογία. Βρίσκουν ευάλωτους οργανισμούς, ταλαιπωρημένους. Είτε στενοχώρια, είτε καταπώνηση, είτε όμως, πολλά. Όμως με το φάρμακο που θα δώσουμε, να μην βύχει, να μην αφήνει, τότε δεν αφήνουμε την εξάντληση να επιδεινωθεί. Μάλιστα. Αφηδίνουμε την ευκαιρία στον οργανισμό να πολεμήσει περισσότερο καλά. Σωστό είναι αυτό, όπως κάνει το οξυζενέ, κάνει το βάμα του ιωδίου, κάνει το ενόπνευμα σε μια πληγή, ας πούμε, προσφέρει την πρώτη αυτή που χρειάζεται. Αλλά η θεραπεία όμως, η βαθύτερη, πρέπει να γίνει με επιστημοσύνη. Τώρα, Γιώργο, είδες τι συζήτηση ξεκίνησε με το αρχικό σου ερώτημα. Τώρα, το δεύτερο σκέλος έχουμε αφήσει αδιαπραγμάτευτο, δηλαδή, ο άνθρωπος, αν και από το πρώτο που αναπτύξαμε, νομίζω ότι φωτίζεται και το δεύτερο, αλλά πρέπει να πούμε περισσότερα πράγματα. Το δεύτερο σκέλος του ερωτήματός σου είναι εάν ο άνθρωπος πρέπει να βιάζει τον εαυτό του, όπως μας λέει και το Ιερό Ευαγγέλιο, ότι βιαστέ αρπάζει την Βασιλεία του Θεού, και αν αυτός ο βιασμός του εαυτού μας αποβεί επαχαθώ ή επί κακό. Εάν δηλαδή μας δημιουργήσει πρόσθετα ψυχολογικά και κατ' επέκταση και νευρολογικά προβλήματα. Δεν είναι τυχαία η διατύπωση του Χριστού ότι πρέπει να βιάζουμε τον εαυτό μας. Δεν είπε να τον παραβιάζουμε. Ο βιασμός είναι μία παρότρινση να προχωρήσει ο άνθρωπος και τον θεωρεί βιασμό γιατί έχει μάθει στην αδράνεια. Κατ' ουσίαν δεν πρόκειται για βιασμό, διότι ο βιασμός και αυτός καθεαυτόν είναι κακό. Έτσι δεν είναι. Γίνεται κάτι δηλαδή από κάποιον άλλον με τη βία σε έναν άνθρωπο που δεν θέλει. Και λέει ο Χριστός ότι η Βασιλεία των Ουρανών βιάζεται. Δεν λέει εσείς πρέπει να βιαστείτε. Η Βασιλεία των Ουρανών βιάζεται. Δηλαδή, εσείς έχετε πέσει σε μία κατάσταση που για να
γίνετε κατάλληλοι για τη Βασιλεία των Ουρανών, πρέπει να νιώσετε ότι κάποιος σας βιάζει, με τη βία σας πρόχνει εκεί που δεν θέλετε. Ουσιαστικά, δηλαδή, με αυτό που λέει ο Χριστός, παραγγέλει στους ανθρώπους να είναι σε εγρήγορση, να μην πέφτουν στη μαλθακότητα, να μην αποτελματώνονται, να μην μένουν αδρανείς. Αλλά αυτό που έλεγαν οι αρχαίοι, σπέβδε βραδέως. Το σπέβδε σημαίνει τη σπουδή, την εγρήγορση. Δεν θα κοιμηθώ, αλλά βραδέως. Όχι με μεγάλα βήματα που θα δημιουργήσουν μεγάλο πρόβλημα στην πορεία μου, στο βηματισμό μου, στην ισορροπία μου. Όχι λοιπόν παραβίαση του εαυτού μας, αλλά όταν εγώ ο ίδιος σπρώχνω τον εαυτό μου, όχι γιατί έτσι είναι γραμμένο και κακώς γράφτηκε ή αν δεν ήταν γραμμένο θα ήταν καλύτερα, γιατί τότε θα νιώθω πραγματικά ότι κάποιος μου ασκεί βία χωρίς να το θέλω. Εγώ θα σπρώχνω τον εαυτό μου διαβάζοντας και μαθαίνοντας από τα λόγια του Θεού ότι αυτή είναι η κατάσταση της υγείας και εγώ έχω πέσει τώρα στην κατάσταση της ασθενείας, γι' αυτό είμαι ξαπλωμένος. Ξαπλωμένος είναι ο άρρωστος, δεν είναι ο υγιής. Εγώ συνηθίζω λοιπόν την ξάπλα που σημαίνει ότι χρειάζεται να νουθετήσω τον εαυτό μου και να του πω ότι πρέπει να κινητοποιηθείς. Δεν πρέπει να μείνεις σαν παράλυτος έτσι. Δεν ξέρω αν πήρες απάντηση ολοκληρωμένη. Ορίστε. Δεν ξέρω, εγώ έχω πολλά ερωτήματα σε αυτά τα θέματα. Τώρα συγγνώμη, αλλά άμα δεν του δώσει τα φάρμακα, είναι και πολλές φορές είναι ο ίδιος ο ασθενής. Έχει ένα μεγάλο φόβο. Φοβάται το ένα, φοβάται το άλλο. Έχει τόσο μεγάλο φόβο που αν δεν του δώσει τα φάρμακα με κούφτα την ημέρα τουλάχιστον, γιατί δεν είναι ένα, δεν φτάνει. Και θέλω να πω, όταν έχει μια παιδική κινητικότητα μεγάλη, αν δεν του δώσει ένα φάρμακο, δεν σταματάει με το τίποτα. Δηλαδή είναι και επικίνδυνο και για τον εαυτό του, αλλά και για τον άνθρωπο που είναι δίπλα. Δεν ξέρω, εγώ πολλά ερωτήματα έχω όλη μου τη ζωή του. Όχι, αυτά που λέτε δεν είναι ερωτήματα, είναι πραγματικότητα. Αυτά βλέπετε, ας πούμε, να υπάρχουν στον κόσμο, ότι υπάρχουν άρρωστοι οι οποίοι χωρίς το φάρμακο δεν μπορεί κανείς να τους κυβερνήσει με τίποτε, που σημαίνει ότι πλέον, ας πούμε, έχουν αφήσει τον εαυτό τους πολύ να καταπέσει. Αυτό είναι απόδειξη πολύ ασθενικού χαρακτήρα. Και δυστυχώς, η περισσότερο, δεν ξέρω ο γιατρός αν το έχει προσέξει, μάλλον οι στατιστικές δεν έχετε κάνει. Όχι μόνο εσείς, γενικά. Οι γιατροί δεν τις συνηθίζουν τις στατιστικές ή δεν τις λαμβάνουν υπόψη, δεν ξέρω. Οι πιο ασθενικοί χαρακτήρες είναι των ανδρών. Το έχετε προσέξει αυτό. Δηλαδή, οι αλκοολικοί, οι καπνιστές, τώρα γίνονται και οι γυναίκες, χαλάσανε και οι γυναίκες. Οι αλκοολικοί, οι καπνιστές είναι οι άνδρες. Τι σημαίνει αυτό? Ασθενικό χαρακτήρα. Ναρκωτικά, οι άνδρες. Και οι γυναίκες, αλλά συντριπτική πλειοψηφία. Γυναίκες με προσέγγιση στην ανδρική ψυχολογία πάσχουν από τα ίδια. Αυτά είναι τώρα που λέω εγώ, φαίνονται λίγο περίεργα, αλλά επειδή μ' αρέσει να παρακολουθώ την πραγματικότητα, νομίζω ότι αυτά που λέω δεν είναι υπόθεση των άστρων, είναι της γης. Και πρέπει την επιστήμη με την επιστήμη να την προσεγγίζουμε. Ορίστε, γιατρέ.
είναι πάλι το θέμα της αιτιολογίας, το οποίο είναι άγνωστο. Διότι, θεολογικά τώρα να πω κάτι, βρίσκεται στο Θεό το αίτιον. Ποιο αίτιο? Τις αρρώστιες και... Αίτιος του κακού ο Θεός, μη γέννη το λέει ο Άγιος Απόστολος. Τα πάντα. Τα πάντα δεν είναι κακό η αρρώστια. Κακό είναι γιατί είναι φθορά. Δεν είναι κακό, δεν είναι αμαρτία. Είναι αποτέλεσμα όμως κακής λειτουργίας. Πολλές φορές, όχι πάντα. Μα λέμε πολλές φορές ο Θεός στέλνει. Γιατί αρρωσταίνει. Τις αρρώστιες τις στέλνει ο Θεός. Εδώ θέλει μια μεγάλη συζήτηση. Ποιος στέλνει τις αρρώστιες, πότε τις στέλνει, γιατί. Μάλλον επιτρέπει. Είναι άγνωστο το αίτιον των ασθενειών και ποιος τις στέλνει. Να πούμε για μας. Η θεολογία ίσως να ξέρει να μας το πείτε. Ας πούμε, εγώ δεν είπα για ασθένεια όμως, γιατρέ, είπα κάπνισμα, ναρκωτικά. Είναι υπερβολές ναι. Αυτές. Υπερβολές. Κάπνισμα, ναρκωτικά και ποτό. Αυτά τα τρία. Ναι. Είναι τα στέλνει ο Θεός τους, τα αίτια ή ο κάπηλας, το αίτια το καπηλιό. Τα αίτια τους καταρχάς είναι επιφανειακά, αλλά στη συνέχεια ψάχνοντας βλέπεις ότι έχουν βάθος πολύ τα αίτια που είναι, γίνονται άγνωστα και δημιουργούνται διάφορες θεωρίες από τους μεγάλους επιστήμονες και ερευνητές και έτσι δεν μπορεί να απαντηθεί δηλαδή το αίτιο τι φταίει γιατί ο άνδρας γίνεται περισσότερο αλκοολικός από τις γυναίκες. Αν απαντήσω, θα απαντήσω με μία θεωρία. Η στατιστική δεν λέει κάτι. Αν, ας πούμε, η πλειοψηφία των ανθρών είναι καπνιστέ ή είναι αλκοολική, δεν λέει αυτό κάτι, σαν γεγονός. Η στατιστική. Καταρχάς, σας λέω, είναι επιφανειακή η ερμηνεία. Δηλαδή, θα πούμε, αυτός έχει πολύ άγχος. Δεν μας λέει τίποτα όμως αυτό το τι. Γιατί έχει άγχος αυτό. Αυτό θέλω εγώ πρώτα. Και θα πάμε στο βάθος που δεν θα καταλαβαίνουμε τίποτα μετά. Θα σας πάω εγώ στον Άντλερ, ο οποίος λέει ότι είναι το σύστημα, το κόμπλεξ κατωτερότητος από το οποίο διακατέχεται όλος ο καθένας που γεννιέται, ως ανήμπορος και μικρός και εξαρτάται απευθείας από την μητέρα ή από κάποιο πρόσωπο το οποίο θα του δώσει να πιει, θα του δώσει να ζεσταθεί, θα του δώσει να δω. Και αυτό το αίσθημα τον συνοδεύει συνέχεια στη ζωή του και όλη η ζωή του στη συνέχεια είναι να απαλλαγεί από αυτό το κόμπλεξ κατωτερότητος. Στον Άντλερ απαντάει ο Ηρακλής. Έπνιξε τα φίδια μέσα στην κούνια. Απαντούσε από την προϊστορική εποχή το ανθρώπινο πνεύμα. Θα σου εξηγήσουν οι ψυχίατροι. Έτσι, πού να διαβάσουν μυθολογία οι ψυχίατροι. Λοιπόν, είναι σκοτεινά και κάποιες θεωρίες εξηγούν. Κάτι λένε, κάτι πιάνουν, αλλά ακριβώς τα αίτια τα οποία και εσείς αναφέρεστε πάρα πολύ εκτενώς. Εγώ αυτά θέλω. Με την θεολογία, η θεολογία κάνει άλματα. Διότι χρησιμοποιεί τον τρόπο της σκέψης διαφορετικό από την επιστήμη, να πούμε. Είναι η αποκαλυπτική μέθοδος, η μέθοδος έρευνας της θεολογίας. Η αποκαλυπτική μέθοδος, την οποία δεν τη διαθέτει η επιστήμη αυτή. Τη διαθέτει, κατά κάποιον των βαθμών, τη διαθέτει. Διότι και οι επιστήμονες τους αποκαλύπτεται προς στιγμή η οδός που θα πορευθούν για την αλήθεια την επιστημονική, να πούμε. Κατά κάποιον τρόπο. Στη θεολογία χρησιμοποιείται εκτενέστατα η αποκαλυπτική μέθοδος, αλλά αυτά είναι ψηλά, πολύ ψηλά. Ορίστε. Δεν μπορούμε. Μια φράση λέει ο Άγιος Παΐσιος, αν θέλουμε να σχολιάσουμε, για να φύγει το άγχος, απλοποιήστε τη ζωή σας. Μπράβο. Αν αξίζει κάποιο σχολείο, αυτό τίποτα. Όχι, δεν είναι... Απλοποιήστε τη ζωή σας. Είναι αποκαλυπτική αυτή καθεαυτή η φράση. Απλοποιήστε τη ζωή. Είναι ένα αίτιο της πλειοψηφίας των ανθρώπων οι οποίοι οδηγούνται καταλήγουν στο άγχος. Δηλαδή έχουμε τόσο πολύ δυσκολέψει τη ζωή μας που είναι αδύνατο να τα βγάλουμε πέρα και προσπαθούμε να τα βγάλουμε πέρα εκεί που είναι αδύνατο. Και έλεγε ο Πάτερ Επιφάνιος, δεν είναι έξυπνος αυτός που λύνει όλα τα προβλήματα. Έξυπνος είναι εκείνος που ξέρει ότι μερικά προβλήματα δεν λύνονται. Εάν πιστεύεις ότι όλα τα προβλήματα θα τα λύσεις, αποκλείεται να μην έχεις άγχος. Γιατί δεν θα τα λύσεις, απλούστατα. Ο κάθε ένας όμως οι απλοποίησεις
που λέει ο πατήρ Παΐσιος, η απλοποίησης είναι αφηρημένη έννοια. Εγώ έχω άλλη απλοποίηση. Χρειάζομαι εγώ άλλη απλοποίηση στη ζωή μου, άλλη εσύ, άλλο, άλλο. Είναι εξατομικευμένη τελείως η απλοποίηση. Γι' αυτό μπορεί... έπρεπε να πηγαίνει ο καθένας στον πατέρα Παΐσιο, να του πει γέροντα τι εννοείς. Ας αυτό βοηθούν εκεί οι γιατροί. Και φυσικά και οι θεολόγοι και οι εξομολόγοι. Με την εξομολόγηση προσπαθούμε να απλοποιήσουμε τη ζωή μας ατομικά. Δηλαδή οι ανάγκες του καθενός. Να ικανοποιηθούν, να εξιχνιαστούν και να ικανοποιηθούν. Το ίδιο το κάνουν και οι γιατροί, οι ψυχίατροι, οι ψυχανάλυσεις, όλα αυτά. Βλέπουν τις ιδιαιτερότητες του κάθε ενός ανθρώπου για να τις λύσουν αν υπάρχουν συγκρούσεις κτλ. Η απλοποίηση, θέλω να πω, είναι εξατομικευτική μέθοδος. Δεν είναι εύκολο, δεν είναι κατανοητή μέθοδος ή έννοια. Έτσι. Η απλοποίηση. Δεν λέει τίποτα. Δεν λέει τίποτα. Ξέρεις εσύ να μου εξηγήσεις τι θα πει απλοποίησης. Ναι, ναι. Ας πούμε εμείς οι δύο τώρα, είμαστε φίλοι, δεν είστε γιατρός. Τι στόχους, όνειρα έχει. Γιατρό δεν μπορεί να τον κάνεις φίλο, δηλαδή. Ναι, όχι, ενώ υπάρχει μια απόσταση. Φυσικά μπορείς. Υπάρχει ο σεβασμός, ας πούμε, αλλά πάντοτε έχουμε... Ναι. Λοιπόν, και τι όνειρα έχεις, τι στόχους, θέλω να φτιάξω ένα μαγαζί, θέλω να φτιάξω ένα εργοστάσιο, λέει άλλος, εγώ θέλω να φτιάξω ένα εξοχικό, μια μεζονέτα. Άλλα θέλετε εσείς, άλλα θέλω εγώ. Κάθε άνθρωπος όμως χρειάζεται κάποια βασικά που είναι αναντίρρητα, θέλει ένα κεραμίδι πάνω από το κεφάλι του, ένα ρούχο απλό, φαγητό, αγάπη. Είναι κάποια πράγματα που όλοι οι άνθρωποι τα χρειάζονται. Τα ελάχιστα προαπαιτούμενα για αξιοπρεπή διαβίωση. Τώρα όλα τα άλλα, τι τρέλα έχει ο καθένας. Αν εγώ θέλω να έχω τρία... Πότερα, αεροπλάνα. Τρία αεροπλάνα. Τότε η απλοποίηση για μένα θα πει, Χρήστο, μη θες τρία αεροπλάνα. Εσείς θέλετε τρία εργοστάσια. Η απλοποίηση για εσάς, μη θέλετε τρία εργοστάσια. Γιατί, για να κάνουμε την απλοποίηση, πρέπει να δούμε τα ελάχιστα προαπαιτούμενα για μια αξιοπρεπή διαβίωση. Έτσι. Τετατέτ, εξομολόγηση. Μα δεν εξομολόγησε, πώς θα μάθω. Κύριε Χρήστο, επειδή δεν έχουμε πολύ χρόνο, να καταλήξουμε σε αυτό. Βοήθησε πολύ ο γιατρός και στο θέμα των φαρμάκων και σε αυτό ότι τελικά είτε ψυχίατρος είσαι, είτε πνευματικός, είτε οποιοσδήποτε, πρέπει να εξατομικεύσεις αυτή σου την διακονία. Δεν μπορεί να είσαι... Άλλο είναι το κήρυγμα, άλλο πράγμα είναι η διάλεξη που θα κάνει ο γιατρός και άλλο πράγμα είναι η εξομολόγηση που θα έρθει ο καθένας. Άλλο πράγμα είναι ο κάθε ασθενής που θα πάει στο ιατρείο του. Εκεί θα εξατομικεύσει πλέον. Έχει το Χρήστο, τον Κώστα, τον Γιάννη να δει το συγκεκριμένο πρόβλημα και να καθίσει να πει τις αιτίες. Αυτά που είπε ο γιατρός. Δεν τα είπε, ας πούμε, επειδή πιστεύει ότι άντε, δώστε ένα φάρμακο να φύγει. Είναι από τους ανθρώπους που κάθεται, έχει τους ασθενείς του απέναντι και τους συζητάει ώρες, ας πούμε, και τους ξεψαχνίζει. Τώρα μας έκανε το δύσκολο. Σήμερα μας παρουσιάστηκε με άλλο πρόσωπο, ας πούμε. Είναι από τους ανθρώπους εκείνους που σου λέει «Με ενδιαφέρει να βρω την αιτία». Λοιπόν, αυτό ακριβώς που λέει και ο Άγιος Παΐσιος. Ελαφρώστε τη ζωή σας. Είναι μια βοήθεια στον άνθρωπο να δει ότι αυτό που έχει δεν είναι έξω από αυτόν. Το έχει δημιουργήσει ο ίδιος. Όπως και τις περισσότερες παθήσεις, τις περισσότερες δυσκολίες της ζωής μας, εάν είμαστε τίμιοι με τον εαυτό μας, θα διαπιστώσουμε ότι εμείς τις έχουμε δημιουργήσει. Κανείς άλλος. Κοιτάξτε, είναι πολύ καλό φάρμακο αυτό, αλλά πρώτα απ' όλα πρέπει ο άνθρωπος αυτός να θελήσει να στραφεί προς αυτή την κατεύθυνση και μέχρι να διαφωτιστεί προς αυτή την κατεύθυνση, αν δεν πάρει το φάρμακο, μετά δεν θα του κάνει τίποτα ούτε και η κατεύθυνση σωστή, διότι οργανικά θα έχει καταρρεύσει. Άρα λοιπόν, ας αφήσουμε τον γιατρό να κάνει τη δουλειά του όπως την ξέρει και εμείς παράλληλα, ο καθένας μας, όλοι πρέπει να βοηθάμε ένας τον άλλο. Ο γιατρός εμάς, εμείς τον γιατρό, ο άλλος τον γιατρό, οι άλλοι εμάς.
ώστε όλοι να κάνουμε αρτιότερα την αποστολή μας. Αυτό είναι το ζητούμενο και αυτό θέλει και ο Θεός από όλους μας. Δεν θέλει να γίνει ο γιατρός εξομολόγος και εγώ ψυχίατρος. Θέλει ο καθένας από μας, αδελφωμένος με τον άλλον, αδελφός υπό αδελφού βοηθούμενος, να βοηθήσει τον συνάνθρωπο. Έτσι νομίζω, ναι, ναι. Τελικά, αποστολή όλων είναι να τονώσουμε το εγώ του άλλου, το εξαντλημένο εγώ του άλλου. Έτσι, να ορθοποδήσει ο άνθρωπος. Να υποστηρίξουμε δηλαδή την προσωπικότητά του να σταθεί όρθιο, να στέκεται όρθιο. Έτσι, βέβαια. Έτσι. Γιατί άμα πέσει κάτω μετά. Τελείωσαν όλα. Ό,τι και να του κάνουμε και θαύματα να του κάνουμε είναι αργά. Ναι, κύριε Χρήστο. Από την περασμένη Τρίτη μου άρεσε η απλότης που χρησιμοποιεί ο Άγιος Χρυσόστομος και το τονίσαμε αυτό. Και επειδή είμαι άνθρωπος που μου αρέσει η απλότητα και στη δουλειά μου και στη ζωή μου παντού, έχω βρει ορισμένα κλειδιά μέσα από την απλότητα που ο άνθρωπος νιώθει ειρήνη. Η απλότης είναι συνδεδεμένη με την ειρήνη, με την εσωτερική ειρήνη του ανθρώπου. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος να έχει εσωτερική ειρήνη και να είναι τσαπατσούλης ή να μην ξέρει τι κάνει ή να νευριάζει. Το έχω δει στους μαστόρους πολλές φορές αυτό. Μαστρό Χρήστο, έλα γιατί δεν μπορώ, εγώ έχω πελαγώσει, κάντο εσύ. Κάτσε, του λέω. Θα αλλάξουμε τρόπο κατασκευής. Και του υποδεικνύω έναν άλλον τρόπο. Ημερεύει αμέσως, σταματάει τη βιασύνη του, τα νεύρα και τελειώνει τη δουλειά πιο γρήγορα. Εγώ όταν έχω μια δουλειά, πρώτα θα τη φανταστώ, θα τη δω να δουλεύει στο μυαλό μου μέσα, να τελειώνει καλά και μετά αρχίζω και φτιάχνω. Έτσι. Τα λάθη τα βλέπω πρώτα στη φαντασία μου. Έτσι. Και μετά φτιάχνω. Και ο Χριστός μιλάει πάντα για την απλότητα. Αν δεν γίνετε, λέει, απλή σαν τα παιδιά, δεν θα κληρονομήσετε βασιλεία των ουρανών. Και παλού πάλι μιλάει για την απλότητα. Άρα λοιπόν νομίζω ότι στη ζωή μας η απλότητα φέρνει την ειρήνη. Και αν έχεις ειρήνη μέσα σου, δεν μπορείς να νευριάζεις και να βρίσκεις τρόπους οι οποίοι θα σε κάνουν, ας πούμε, να μην νιώθεις καλά, να έχεις άγχος, αγωνίες, στρες. Πάντως, το θετικό της συζητήσεως είναι ότι η συζήτηση αυτή, ιδίως σήμερα, έδωσε στον καθένα μας τα ερεθίσματα για να λύσει τα προσωπικά του προβλήματα και να δει, ας πούμε, το πώς θα προχωρήσει τη συνέχεια. Οπότε και αυτό είναι ένα πολύ θετικό. Θέλατε κάτι επίγον, γιατί ήδη ξέφυγε η ώρα. Για ποιο λόγο... Μην τα λέτε ψυχοφάρμακα. Ναι. Πώς να τα πω, τα φάρμακα των νεύρων. Γιατί δεν ηρεμεί το βράδυ. Ναι. Και δεν ηρεμεί το βράδυ και ενοχλεί τους πάντες. Χωρίς να το θέλει, βέβαια. Αφού παίρνει και τα φάρμακα. Βεβαίως, βεβαίως. Τότε θέλει και τους ενοχλεί. Θέλει. Όχι. Κάνει τα πάντα για να τους ενοχλεί. Όχι, γιατί δεν είναι κάθε βράδυ. Δεν γίνεται κάθε βράδυ αυτό. Ναι. Κάθε βράδυ δεν έχεις αυτή τη διάθεση να έχεις τους ανθρώπους γύρω σου. Ένα βράδυ έχεις φοβίες και πώς θα τους έχεις όλους γύρω σου, κάνοντας ότι είσαι αναστατωμένος. Είναι πολλά. Όχι, παππούλη, είναι και άλλοι άνθρωποι που δεν θέλουν να ενοχλούν τους άλλους και παρόλα αυτά δεν ησυχάζουν. Δηλαδή, πώς να το πω, σαν εφιάλτες ένα πράγμα. Και πώς τους βλέπετε εσείς αφού δεν θέλουν να ενοχλούν εσάς? Εγώ τα ακούω. Γιατί τυχαίνει να είμαι από το κάτω δωμάτιο και ναι. Δηλαδή πάνω κάτω. Ναι. Και δεν θέλουν να ενοχλούν. Δεν ξέρω. Αυτό να μάθετε πρώτα και μετά θα βρείτε πολλά άλλα. Είναι πολλά τα μυστικά. Έως εδώ λοιπόν και θα συνεχίσουμε σε λίγο με τους νέους μας.